Αγαπητοί μου μαθητές, αγαπητές μου μαθήτριες, φίλοι, φίλες, όλες και όλοι εσείς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά, καλώς ήρθατε σε αυτό το καινούριο βίντεο μετά από πολύ μεγάλη απουσία, ενός μήνα. Επιτέλους καταφέρνω να κάνω ένα νέο βίντεο. Η καθυστέρηση αυτή οφείλεται εν μέρη στις γιορτές του Πάσχα που ήταν πολύ άσχολες, με πολλές συναντήσεις με φίλους, με αγαπημένα πρόσωπα και εν μέρη στην πολλή δουλειά. Όμως τελικά τα κατάφερα και είμαι πάλι μαζί σας και σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για την νύχτα. Η νύχτα, μια νυχτερινή βόλτα στην παραλία της Θεσσαλονίκης και μετά θα δούμε τι έχουμε να δούμε σχετικά με αυτό το θέμα. Δεν ήξερα αν πρέπει να το βάλω αυτό το βίντεο στην κατηγορία λεξιλόγιο ή στην κατηγορία ορθογραφία. Ορθογραφία, τελικά, μάλλον εκεί θα το βάλω, γιατί η νύχτα γράφεται με ύψιλον. Το ύψιλον αυτό τα παιδιά στο σχολείο όταν μαθαίνουν τα 5 «η» που έχει η ελληνική γλώσσα το λένε ποτηράκι, γιατί μοιάζει με ένα ποτήρι. Και το ύψιλον της νύχτας είναι σαν ένα ποτήρι που χωράει τα αστέρια του ουρανού και τα όνειρα των ανθρώπων. Και πάμε να δούμε τι γίνεται με τη νύχτα, τι λέξεις έχουμε σχετικές. Όταν περνάμε από τη μέρα στη νύχτα σιγά σιγά λέμε νυχτώνει, λέμε και βραδιάζει βέβαια. Νύχτα και βράδυ, τι γίνεται με αυτά? Προηγείται το βράδυ και έπεται η νύχτα. Δηλαδή πρώτα έχουμε βράδυ. Αν πω θα συναντηθούμε το βράδυ, εννοώ μάλλον 9-10 η ώρα ανάλογα με την εποχή. Αν πω όμως τη νύχτα έχει πολύ ησυχία, λογικά εννοώ μετά τις 12 το βράδυ. Θα μου πείτε γιατί λέμε μεσάνυχτα, δηλαδή η μέση της νύχτας, ενώ ουσιαστικά είναι η αρχή της νύχτας? Παραξενιές της γλώσσας. Όταν κάνω κάτι για πολλή ώρα, ξεκινάω ας πούμε το πρωί και τελικά φτάνει βράδυ, λέω νυχτώνομαι. Είχα πολλή δουλειά, νυχτώθηκα μέχρι να την τελειώσω. Ή μπορώ να πω ξεκίνα τώρα για να μην νυχτωθείς, να μην σε πιάσει η νύχτα, να μην σε πάρει η νύχτα. Δηλαδή αν είναι ένα μακρινό ταξίδι, ξεκίνα νωρίς για να μην νυχτωθείς. Για κάποιους ανθρώπους όμως που δεν έχουν μεγάλη επαφή με την πραγματικότητα, λέμε ότι είναι βαθιά νυχτωμένοι. Σαν να ζει κανείς σε μια μεγάλη νύχτα, σκοτάδι, όπου δεν βλέπει τίποτε και γι' αυτό δεν έχει από τις αισθήσεις τα δεδομένα που του επιτρέπουν να καταλάβει τι γίνεται. Αν νομίζεις πως θα τα παρατήσω τόσο εύκολα, είσαι βαθιά νυχτωμένος. Όταν περνάω τη νύχτα μου κάπου, τότε διανυκτερεύω. Προσέξτε αυτό, υπάρχει νύχτα, νύχτα, αυτό το πέρασμα από το χ στο κ, μάλλον αντίθετα, από το κ στο χ, δεν είναι σπάνιο στα ελληνικά, οπότε στα αρχαία ελληνικά ήταν νύξ, νυκτός και από εκεί έγινε νύκτα και νύχτα μετά. Κλείνω δωμάτιο σε ένα ξενοδοχείο και λέω έκλεισα 2 διανυκτερεύσεις. Θα περάσουμε δηλαδή 2 βραδιές, λογικά 3 μέρες, 2 βραδιές εκεί, 2 νύκτες. Υπάρχουν κάποια ζώα που είναι δραστήρια και ενεργά τη νύχτα, σε αντίθεση με τα περισσότερα
είδη του ζωικού βασιλείου που προτιμούν τη μέρα και τη νύχτα κοιμούνται για να αναπληρώσουν τις δυνάμεις τους. Υπάρχουν κάποια νυκτόβια, βίος, ζωή, νυκτόβια ζώα, πουλιά, θηλαστικά. Ένα πουλί που είναι δραστήριο τη νύχτα είναι ένα νυχτοπούλι. Και μεταφορικά τον άνθρωπο ο οποίος προτιμά να κοιμάται τη μέρα και να είναι δραστήριος τη νύχτα τον λέμε νυχτοπούλι. Αυτό το παιδί τι νυχτοπούλι είναι? Όλη νύχτα στον υπολογιστή και τη μέρα κοιμάται. Υπάρχει όμως και ένα θηλαστικό που πετάει που πήρε το όνομά του από τη νύχτα. Και αυτό είναι δραστήριο τη νύχτα, είναι ένα νυκτόβιο ζώο, είναι, το μαντέψατε νομίζω, η νυχτερίδα, παρεξηγημένο ζώο το καημένο. Η νυχτερίδα λοιπόν, όπως και όλα τα νυχτόβια ζώα, ξενυχτά. Ξενυχτώ σημαίνει είμαι ξύπνιος με δραστήριος τη νύχτα, δεν κοιμάμαι τη νύχτα. Μπορεί κανείς να ξενυχτάει γιατί δουλεύει. Γιατί είναι νυχτοφύλακας σε κάποια εταιρεία, σε κάποιο κτίριο. Μπορεί όμως να ξενυχτάει γιατί διασκεδάζει τη νύχτα. Είναι ξενύχτης αυτός. Όλη νύχτα γυρίζει από μαγαζί σε μαγαζί, από διασκέδαση σε διασκέδαση. Μπορεί βέβαια να ξενυχτάει κανείς γιατί δεν μπορεί να κοιμηθεί, γιατί έχει αϊπνίες. Λέμε ξενύχτησα χτες, δεν μπορούσα να κοιμηθώ με τίποτα. Έμεινα ξάγρυπνος. Το ξενύχτη βέβαια είναι καλό μερικές φορές, κάπου, αλλά αν ξενυχτάει κανείς πολύ, τελικά τα ξενύχτια επιβαρύνουν την υγεία του ανθρώπου, νομίζω. Τι λέτε κι εσείς? Κάτι που διαρκεί ολόκληρη τη νύχτα είναι ολονύκτιο. Μία ολονύκτια διασκέδαση. Μία ολονυκτία. Δηλαδή μένω ξάγρυπνος ολόκληρη τη νύχτα. Εκτός από τα ζώα, τη νυχτερίδα που πήρε το όνομά της από τη νύχτα, έχουμε και ένα φυτό που πήρε το όνομά του από τη νύχτα. Είναι το νυχτολούλουδο, το λουλούδι της νύχτας. Το λέμε έτσι γιατί ανθίζει το βράδυ. Ανθίζει τις νύχτες του καλοκαιριού και μυρίζει πάρα πολύ όμορφα αυτό το λουλούδι. Όποιος κυκλοφορεί τη νύχτα, είπαμε είναι ξενύχτης, για λόγους διασκέδασης, νύχτοπερπατά. Περπατώ τη νύχτα. Δεν περπατάει απαραίτητα, αλλά τριγυρίζει τη νύχτα. Λέμε για κάποιον ότι νύχτοπερπατά. Τα νύχτοπερπατήματά σου πρέπει να τα κόψεις. Φτάνει πια. Δεν είσαι 20 χρονών. Κάτι που έχει σχέση με τη νύχτα είναι νυχτερινό. Μία νυχτερινή βόλτα. Μία όπως αυτή του βίντεο. Μία νυχτερινή εκπομπή στο ραδιόφωνο που κρατάει συντροφιά σε αυτούς που ξενυχτούν. Γιατί εργάζονται, για παράδειγμα. Ή γιατί έχουν αϊπνίες. Ποιος ξέρει. Μία μέρα και μία νύχτα μαζί, ένα 24ωρο, είναι ένα μερόνυχτο. Λέω, περάσαν 5 μερόνυχτα από τότε που συνέβη αυτό. Περάσαν 5 24ωρα. 5 μέρες δηλαδή. Για κάτι που συμβαίνει συνέχεια, για παράδειγμα, είναι κάποιος που δεν τα βγάζει πέρα οικονομικά και πρέπει να δουλεύει σε 2 δουλειές. Πάρα πολλές ώρες. Του μένει λίγος χρόνος μόνο για ύπνο και δουλεύει συνεχώς τις ώρες που είναι ξύπνιος. Λέμε δουλεύω μέρα νύχτα για να τα βγάλω πέρα. Ή με μία λέξη το μέρα νύχτα νυχθημερών. Δουλεύω νυχθημερών. Ή αυτό το εργοστάσιο εργάζεται νυχθημερών. Δεν σταματάει ποτέ. Όλο το 24ωρο. Έχουμε και μία έκφραση όταν κάποιος δουλεύει συνεχώς ή την ώρα που πρέπει να κοιμάται δουλεύει, λέμε ότι έκανε τη νύχτα μέρα.
έκανε τη νύχτα που πρέπει να κοιμάται κανείς μέρα, είναι ξύπνιος. Για δύο πράγματα που είναι τελείως διαφορετικά λέμε ότι είναι η μέρα με τη νύχτα. Ο Νίκος και ο Γιώργος είναι αδέρφια, όμως δεν μοιάζουν σε τίποτε, η μέρα με τη νύχτα. Και έχουμε και την έκφραση φεύγω νύχτα, για κάποιον που φεύγει κρυφά. Δεν θέλει να τον καταλάβουν, να καταλάβουν ότι φεύγει γιατί έχει κάνει κάτι παράνομο, π.χ. ένας κλέφτης, λέμε έφυγε νύχτα. Μπορεί να μην έφυγε νύχτα. Επίσης το λέμε για κάποιον που χάνει τη θέση του, τη δουλειά του, χωρίς καμία προειδοποίηση, λίγο άγαρμα. Τον απέλυσαν χωρίς προειδοποίηση, έφυγε νύχτα από αυτή τη δουλειά, χωρίς δικιά του θέληση, χωρίς να το θέλει αυτός, τον έδιωξαν. Και έχουμε και δύο ωραίες παροιμίες με τη νύχτα. Η μία λέει, της νύχτας τα καμώματα τα βλέπει η μέρα και γελά. Τα καμώματα, δηλαδή την συμπεριφορά και αυτό που κάνει κανείς. Ό,τι κάνει κανείς τη νύχτα, μετά το βλέπει τη μέρα και γελά. Δουλειές που κάνεις βράδυ δηλαδή δεν τις κάνεις σωστά και μετά την άλλη μέρα συνειδητοποιείς ότι δεν ήταν και πολύ σωστό αυτό που νόμιζα ότι ήταν σωστό. Δεν το έκανα καλά. Και η δεύτερη παροιμία, λίγο αστεία, λέει όποιος νύχτα περπατεί, λάσπες και σκατά πατεί. Λάσπη είναι όταν το χώμα βρέχεται με νερό και γίνεται λάσπη και σκατά είναι θέμα τουαλέτας, έτσι. Όλοι οι ζωντανοί οργανισμοί αποβάλλουν αυτά που έχουν φάει και αυτά είναι τα σκατά. Και τι θέλει να πει η παροιμία? Ότι είναι αναμενόμενο όταν κυκλοφορείς τη νύχτα να συναντήσεις κάποια πράγματα που δεν είναι καθόλου ευχάριστα, να βρεις δυσκολίες, να συναντήσεις προβλήματα, να σου συμβεί κάτι, οτιδήποτε παράξενο. Αυτά για τη νύχτα ή τη νυχτιά. Η νύχτα και η νυχτιά, έχουμε και αυτή τη λέξη. Ελπίζω να βρήκατε ενδιαφέρον αυτό το βίντεο. Μπορείτε να ακούσετε κάτω, θα σας βάλω μερικά από τα πάρα πολλά τραγούδια που υπάρχουν σχετικά με τη νύχτα και ελπίζω κάποια από αυτά να σας αρέσουν και ελπίζω πλέον να προλαβαίνω να κάνω ένα βίντεο κάθε εβδομάδα. Θα χαρώ πολύ να διαβάσω ό,τι έχετε να γράψετε κάτω. Αυτά για σήμερα. Τα λέμε. Σας χαιρετώ. Γεια σας.